αν κρίνουμε από τα μηνύματα που στέλνετε, τα τηλεφωνήματά σας και τα email, πρέπει να έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον η συνέντευξη, κύριε Λαφαζάνη, μαζί σας. Υπάρχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον από τον κόσμο. Πολλοί κόσμος θέλει να βγει, ήδη περιμένουν γραμμές. Θέλω να δούμε, κύριε Καλοκαιρινέ, το πρωτοσέλιδο της Κόντρα News που θα βρουν οι τηλεθεατές μας το πρωί στα περίπτερα, να δούμε την Κόντρα News. Αδειάστε τώρα τον καταβλισμό πριν θρηνήσουμε θύματα. Επικίνδυνα παιχνίδια πρακτόρων στην Ιδωμένη. Να ανοίξει η σιδηροδρομική γραμμή. Παρατράβηξε το αστείο. Είναι το πρώτο θέμα της Κόντρα News. Έχασε τον έλεγχο της Νέας Δημοκρατίας ο Κυριάκος. Βγάζει εκτός συνεδρίου την ΟΝΕΔ γιατί δεν κατάφερε να εκλέξει κανέναν δικό του αντιπρόσωπο. Πρώτα η αξιολόγηση και μετά συζήτηση και συμφωνία για το χρέος, λέει η κυβέρνηση. Ξεκάθαρο το Μαξίμου για τη ρήτρα μέτρων 3 δισεκατομμυρίων ευρώ. Άλλα θέματα, στοιχεία σοκ, θερίζουν κατάθλιψη και αυτοκτονίες στα χρόνια της κρίσης. Εισαγγελική έρευνα για τις ελλείψεις στα φάρμακα. Ο πολυεθνικός κολοσσός Λάντις μετακόμισε εργοστάσιο υψηλής τεχνολογίας από την Ελβετία στην Κόρινθο. Και το άρθρο στην πρώτη σελίδα έχει τίτλο της Κόντρα News «Δεν φταίνε μόνο οι ξένοι για τη συμφορά που μας βρήκε, φταίμε και εμείς γιατί ποτέ δεν αντιδράσαμε σοβαρά». Και είναι ένα πολύ ενδιαφέρον άρθρο, αναφέρεται και στον Πάπα, το οποίο η επίσκεψη του Πάπα, φίλες και φίλοι, δεν έτυχε από τα μεγάλα δελτία ειδήσεων της κάλυψης που θα έπρεπε κανονικά. Το είδαμε πολύ λίγο. Φανταστείτε δηλαδή να ερχόταν ο Πάπας επί κυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας και τα λοιπά. Τι θα κάνανε τα μεγάλα κανάλια και οι μεγάλες εφημερίδες. Μόνο η κυριακάτικη Κόντρα News το είχε πρώτο θέμα, κύριε Λαφαζάνη, την επίσκεψη του Πάπα στην Ελλάδα και είχε αφιερώσει και δύο εσωτερικές σελίδες. Τρεις σελίδες για την επίσκεψη του Πάπα στην Ελλάδα, με ό,τι σημαίνει αυτό. Έπαιξε δεύτερη, τρίτη είδηση στα μεγάλα δελτία κτλ. Είναι πάρα πολύς ο κόσμος που θέλει να βγει. Θα σας πω δύο ερωτήσεις που έχουν ενδιαφέρον πολύ. Ο κύριος Νίκου σας ρωτά, τι θα απογίνουν οι καταθέσεις στην περίπτωση που ερχόταν ο κύριος Λαφαζάνης στα πράγματα. Θα τις κουρεύατε τις καταθέσεις, σας ρωτά ο κύριος Νίκου. Ναι. Και ο φίλος μας ο κύριος Κώστας Μαντενίδης. Καλησπέρα σας κύριε Μαντενίδη από Θεσσαλονίκη. Καλησπέρα στη Θεσσαλονίκη μας και ευχαριστούμε πολύ το Euro Channel, γιατί το Euro Channel, τοπικό κανάλι, μας μεταδίδει κύριε Λαφαζάνη κάθε βράδυ και έτσι μας βλέπει και η Κεντρική Μακεδονία και η Θεσσαλονίκη. Και ευχαριστώ πάρα πολύ το Euro Channel που μας μεταδίδει και μας βλέπει και η Βόρεια Ελλάδα. Ο κύριος Μαντενίδης λέει, με τη δραχμή και εντός ή εκτός και υποψήφιοι προσένταξη στην Ευρωπαϊκή Ένωση, υποχρεούμαστε να έχουμε σταθερή ισοτιμία νομίσματος. Άρα, όσοι προτείνουν έξοδο από το ευρώ, προτείνουν σκοπιανοποίηση των ήδη πληβιοποιημένων ιθαγενών και τα λαμόγια, λέει, που έχουν βγάλει τα απαλατριωμένα και ληστευθέντα να τα επαναπατρίσουν, εξαγοράζοντας ό,τι γουστάρουν έναντι ξεφτυλισμένων δραχμών και να τα νομιμοποιήσουν. Μιλάει για τους ανθρώπους, ναι, οι οποίοι έχουν βγάλει δισεκατομμύρια έξω. Και αν γυρίσουμε στη δραχμή, τα κέρδη τους τουλάχιστον διπλασιάζονται, να μην πω τριπλασιάζονται. Μάλιστα. Θα κουρέψετε καταθέσεις, έχετε τέτοια πρόθεση? Λοιπόν, εντάξει, υπάρχει μια τρομοκρατία γύρω από το θέμα της μετάβασης από το ευρώ στο εθνικό νόμισμα, όπως και να το ονομάσουμε, δεν έχει σημασία. Και αυτή η τρομοκρατία νομίζω ότι έχει κρύβει πίσω της συμφέροντα, πανίσχυρα συμφέροντα, δυστυχώς, και κυρίως ένα κατεστημένο ξενόδουλο και απόλυτα εξαρτημένο. Αυτό είναι το κατεστημένο της χώρας. Αυτό το σε ξένα δεκανίκια πάω ότι στηριζόταν και αυτό έκανε. Λοιπόν, εμείς λέμε τώρα στο πρόγραμμά μας, στην κατεύθυνσή μας, ότι αυτό το χρέος που έχουμε είναι αβίωτο. Ναι. Και μιλάω και για το δημόσιο και το ιδιωτικό χρέος. Και το ιδιωτικό χρέος. Βεβαίως. Διότι εδώ η Ελλάδα κάθεται σε ένα βουνό από χρέος, πάνω από 1 τρισεκατομμύριο χρέη, δημόσια και ιδιωτικά, και χρέη αμοιβαία μεταξύ των ιδιωτών, δημοσίου και ιδιωτών. Και τι προτείνετε? Αυτό μόνο, αυτός ο γόρδιος δεσμός μόνο με το σπαθί κόβεται. Δηλαδή, διακοπή αποπληρωμής του δημόσιου χρέους και διεκδίκηση της διαγραφής του. Μάλιστα. Ή τουλάχιστον του μεγαλύτερου μέρους του. Ναι. Να διαγραφεί. Και ταυτόχρονα συσάχθεια, γενναία συσάχθεια στο ιδιωτικό, για το ιδιωτικό χρέος. Ιδιαίτερα για τους κοινωνικά αδύνατους. Και η συσάχθεια για το ιδιωτικό χρέος είναι απαραίτητη γιατί τώρα αυτοκτονεί κόσμος. Και είναι απαραίτητη όχι όμως για λόγους μόνο κοινωνικής δικαιοσύνης, όπως μπορεί να φανταστεί κανείς, αλλά και για λόγους κυρίως επανεκκίνησης οικονομίας. Με αυτό το καταθλιπτικό βάρος των χρεών, που είναι το κεντρικό πρόβλημα της χώρας, δημόσιων και ιδιωτικών, δεν υπάρχει ανάσα για την ελληνική οικονομία. Πρέπει να το σημαίνει αυτό, αν το κουρέψουμε και λοιπόν, δεν τα ψηφίσουμε. Θα τα πούμε. Δεν θα υποστούμε συνέπειες. Ένα είναι αυτό. Ναι.
Εθνικοποίηση των τραπεζών για να μπορέσουμε να το πετύχουμε. Εθνικοποίηση των τραπεζών. Δεν είναι δυνατόν εδώ πέρα να έχουμε τράπεζες οι οποίες πνίγουν την οικονομία και την κοινωνία και χρηματοδοτούνται από την οικονομία και την κοινωνία για να τις ληστεύουν οι τραπεζίτες τους και αντί να χρηματοδοτήσουν. Και αυτοί που έχουν τις μετοχές στις τράπεζες θα πάνε. Τι θα γίνουν, οι μέτοχοι των τραπεζών. Τελειώσαν αυτοί. Τους φάγανε τα λεφτά όλα. Ναι. Τους τελειώσαν με την τρίτη ανακεφαλοποίηση. Με την τρίτη ανακεφαλοποίηση έχουν τελειώσει. Δηλαδή. Αυτοί που έχουν αγοράσει τα funds που λέτε και τα λοιπά, τι θα γίνει, πώς θα γίνει, έγινε με τι σύστημα θα γίνει αυτό, η εθνικοποίηση των τραπεζών. Θα γίνει με την πολιτική βούληση μιας κυβέρνησης που θέλει να υπερασπίσει το εθνικό. Με πολιτική απόφαση δηλαδή. Πολιτικά βεβαίως και θα κινήσουμε όλες τις δυνατές διαδικασίες. Μάλιστα. Όλες τις δυνατές διαδικασίες. Δεν θα μας παραπέμψουν στα διεθνή δικαστήρια κτλ. Αυτοί που έχουν βάλει κάποια λεφτά για να πάρουν μετοχές. Τι λεφτά δεν βάλανε τίποτα. Τζάμπα τις πήραν. Εδώ έγιναν αυξήσεις μετοχικού κεφαλαίου με 0,003. Δηλαδή, έδινες ένα λεπτό, αγόραζες τρεις μετοχές της Τράπεζας Πειραιώς και σου δίνανε και ρέστα. Αν ψάξεις για το λεπτό, δεν το βρεις στην τσέπη κανένας πια. Μάλιστα. Δεν υπάρχουν το λεπτό, δεν υπάρχει, δεν κυκλοφορεί. Έτσι έγινε η ανακεφαλαιοποίηση. Ληστεία. Άρα λέτε εθνικοποίηση των τραπεζών με πολιτική απόφαση. Βεβαίως. Πολιτική κατεύθυνση. Γιατί έχασε το 80% που είχε το ελληνικό δημόσιο, άρον-άρον, το μεταβιβάσαν στα ξένα φαντς σε μία νύχτα, σε ένα μέγα σκάνδαλο, με 40 δισεκατομμύρια απώλεια του δημοσίου, 2 δισεκατομμύρια απώλεια των ασφαλιστικών ταμείων, όταν τα μέτρα είναι 1,8. Με τις καταθέσεις που είναι στις τράπεζες των πολιτών. Πάμε λοιπόν και την εθνικοποίηση των τραπεζών. Εθνικοποίηση των τραπεζών που είναι βασικό εργαλείο και βεβαίως είναι έξοδος, σε ευρώ τα λεφτά. Έξοδος από την Ευρωζώνη. Είναι σε ευρώ τα λεφτά που έχουμε στις τράπεζες. Έξοδος τώρα. Από την Ευρωζώνη. Όχι έχουμε λεφτά στις έξοδος από την Ευρωζώνη για να μπορέσουμε να στηρίξουμε και τα προηγούμενα μέτρα που σας είπα και να πάμε στο εθνικό νόμισμα. Λοιπόν, τι θα γίνει με το εθνικό νόμισμα? Με το εθνικό νόμισμα οι καταθέσεις θα μετατραπούν στο εθνικό νόμισμα τουλάχιστον από ένα ορισμένο ποσό και πάνω στην αναλογία που θα γίνει η ισοτιμία. Και θα μετατραπεί το ευρώ σε δραχμή. Δηλαδή λέμε και αυτή η ισοτιμία είναι ουδέτερη. Δηλαδή είτε πεις ένα ευρώ με μία δραχμή, είτε πεις ένα ευρώ με πέντε δραχμές και θα γίνει η ανταλλαγή, είτε ένα ευρώ με δέκα δραχμές, ναι. Δεν έχει καμία διαφορά στην πορεία της οικονομίας. Αυτό είναι μία απόφαση, μία επιλογή που μπορεί να κάνει η κυβέρνηση. Αμέσως όλα τα οι μισθοί θα δίδονται από ευρώ, θα δίδονται σε δραχμές. Ναι. Οι τιμές θα αναγράφονται σε δύο, όπως έγινε με τη μετάβαση από τη δραχμή στο ευρώ. Mm-hmm. Θα αναγράφονται και στο καινούριο εθνικό νόμισμα και στο ευρώ. Οι καταθέσεις θα μετατραπούν στο νέο εθνικό νόμισμα. Ναι. Και η οικονομία με εξαγωγές, εισαγωγές, εμπόριο, η οικονομία θα μπει σε μια νέα δροχιά. Το ισοζύγιο τρεχουσών συναλλαγών τώρα. Θα μπορούμε να φέρουμε καύσιμα μέσα, θα μπορούμε επειδή να... λένε ναι. Ότι δεν θα έχουμε καύσιμα, δεν θα έχουμε αγροτικά. Τρόφιμα... φάρμακα, λοιπόν, τέτοια πράγματα. Ναι, είναι αστιότητες και φεδρότητες. Είναι αστιότητες όλα αυτά. Ναι, και ιστορίες για γρήγορα. Ναι. Διότι αυτή τη στιγμή. Δηλαδή ισοζύγιο... πιστεύετε ότι μπορεί να περάσουμε από το ευρώ σε εθνικό νόμισμα στη δραχμή, όπως θα το ονομάσουμε, και θα είναι ομαλοποιημένη η κατάσταση χωρίς προβλήματα? Προβλήματα πάντοτε θα υπάρχουν σε οποιαδήποτε μετάβαση. Αλλά είναι αντιμετωπίσιμα τα προβλήματα. Και η οικονομία θα μπει σε ένα βιώσιμο δρόμο. Και γιατί θα είναι, θα είναι καταστροφή από το ευρώ να περάσουμε στη δραχμή? Γιατί θα είναι καλύτερα? Να πούμε για τα καύσιμα και για το πετρέλαιο και για τα τρόφιμα και τα λοιπά, αυτά που λένε πρώτες ύλες δεν θα έχουμε. Τώρα το ισοζύγιο τρεχουσών συναλλαγών της χώρας με το εξωτερικό, λόγω και της μνημονιακής πίεσης, είναι θετικό. Είναι. Έχει ισορροπήσει και είναι και θετικό. Α, είναι γεγονός. Λοιπόν, επομένως, αν περάσουμε στο εθνικό νόμισμα, το συνάλλαγμα που θα παίρνουμε από τις εξαγωγές, το συνάλλαγμα που θα εισπράττουμε από τον τουρισμό και το συνάλλαγμα που θα παίρνουμε από τα ευάσματα από το εξωτερικό, που παίρνουμε και τώρα, φτάνει για να πληρώνουμε τις εισαγωγές που έχουμε στο επίπεδο το σημερινό. Θα δέχονται το νόμισμά μας? Σε συνάλλαγμα θα πληρώνουμε. Όταν κάνουμε εξαγωγή, μια εξαγωγή. Θα πληρώνουμε σε συνάλλαγμα. Εμείς πληρώνουμε συνάλλαγμα. Εσείς που εξάγετε και αγοράζετε το εξωτερικό, πληρώνετε συνάλλαγμα. Οι τουρίστες, το τουριστικό συνάλλαγμα που έρχεται σε συνάλλαγμα. Δεν έρχονται με τον εθνικό νόμισμα. Άρα θα πληρώνουμε σε συνάλλαγμα. Και τα εμβάσματα είναι σε συνάλλαγμα. Από τα λεφτά των τουριστών δηλαδή. Λοιπόν, μα είναι το τουριστικό συνάλλαγμα της χώρας. Είναι λεφτά που θα έρχονται. Έτσι κι αλλιώς έχουμε τουρισμό, έχουμε μια τουριστική παρουσία. Θα έχουμε εμβάσματα. Τα εμβάσματα που έχουμε και σήμερα. Οι εξαγωγές που κάνουμε. Αρκούν αυτά τα λεφτά. Αυτά περισσεύουν, φτάνουν και περισσεύουν για να στηρίξουμε τις εισαγωγές που κάνουμε στο επίπεδο το σημερινό. Και μιλάω για τις εισαγωγές ακόμα και ειδών πολυτελείας, που δεν τις έχει ανάγκη
Το 99%, λέτε ότι το ετήσιο τουριστικό το συνάλλαγμα μπορεί να λειτουργήσει όλο αυτό το σύστημα. Το τουριστικό συνάλλαγμα. Αλλά τι. Σας είπα τρεις πλευρές. Ναι. Παρακολουθήστε με λίγο. Παρακολουθώ γιατί πολύ καλά. Αλλά λέω, κάνουμε εξαγωγές ως χώρα, κύριε ναι. Λιάτσο, αυτή την ώρα. Ναι, ναι. Έχουμε, παρά την παραγωγική υποβάθμιση, έχουμε εξαγωγές. Ναι. Αυτές οι εξαγωγές πληρώνονται σε συνάλλαγμα. Με καταλάβατε. Κατά απολύτως. Ναι. Οι τουρίστες που έρχονται πληρώνουν σε νόμισμα που έρχονται ναι. εκεί. Σε συνάλλαγμα πληρώνουν. Ναι, ναι, ναι. Τα εμβάσματα επίσης συνάλλαγμα. Αυτά καταγράφονται στο ισοζύγιο τρεξών συναλλαγών. Αυτό είναι κατάτι πλεονασματικό ή τουλάχιστον ισοσκελισμένο με τις εισαγωγές που κάνουμε. Μάλιστα. Που και αυτές για να τις πληρώσουμε. Άρα λέτε ότι δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Λέτε ότι δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Δεν υπάρχει θέμα. Από εκεί και πέρα, γιατί το θέλουμε. Τι θα μας βοηθήσει το εθνικό νόμισμα. Σε τι θα μας βοηθήσει. Ακριβώς. Θα μας βοηθήσει στο να μπορέσουμε να χορηγήσουμε ισχυρή ρευστότητα στην οικονομία μας προκειμένου να έχουμε. Επειδή δεν θα πληρώνουμε τα δάνεια. Όχι. Αλλά. Διότι θα πάμε σε μια εθνική κεντρική τράπεζα ναι. η οποία θα έχει το εκδοτικό προνόμιο κάτω από τον πολιτικό. Να κόβει χρήμα δηλαδή. Ναι, κάτω από τον πολιτικό έλεγχο της κυβέρνησης. Ναι. Εντάξει. Θα ακολουθούμε μια εθνική νομισματική πολιτική η οποία θα έχει κριτήρια. Μήπως έχουμε πολύ υψηλούς πληθωρισμούς και τέτοια. Αυτή την ώρα, κύριε Λιάτσο. Ναι, ναι. 3 εκατομμύρια. Ναι. Είναι πάνω από 15 τρισεκατομμύρια. 20 αυτά τα οποία έχουν ρίξει στις Ηνωμένες Πολιτείες προκειμένου να αναθερμάνουν την οικονομία τους. Δηλαδή οι Αμερικάνοι κόβανε χρήμα μετά την κρίση του 8, λέτε. Η Βρετανία. Έκανε το ίδιο. 3 εκατομμύρια λίρες. Κόβουν αβέρτα λεφτά δηλαδή. Αυτό, να κάνουμε κι εμείς το ίδιο. Αυτό κάνουν, προσέξτε, αυτό κάνουν όλες οι οικονομίες. Και η Ιαπωνία και η Ρωσία, οι χώρες. Για να ξεπερνάνε τις περιόδους κρίσης. Όταν είναι σε στασιμότητα και ύφεση οι οικονομίες τους, προσπαθούν να αναπτύξουν την προοπτική, την οικονομική, μέσα από μια ρευστότητα που χορηγεί η κεντρική τους τράπεζα με πολύ χαμηλά επιτόκια. Αυτό είναι μια μεθόδος, ένα εργαλείο που χρησιμοποιείται. Δεν λέω ότι αυτό το εργαλείο θα σου δώσει προοπτική και στρατηγική, αλλά όμως μπορεί να σου δώσει μια μεγάλη ανάσα ναι. σε αυτή την κρίσιμη φάση για να μπορέσεις να ξεπεράσεις τις δυσκολίες και να βάλεις εμπρός σε κίνηση την οικονομία σου σε μια αναπτυξιακή κατεύθυνση. Αυτό λέω ότι μπορεί να γίνει με το εθνικό νόμισμα και είναι απαραίτητο το εργαλείο αυτό για να το κάνουμε. Για να αποκτήσουμε ένα διπλάσιο πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων, παραγωγικά προσανατολισμένο, για να μπορέσουμε να χρηματοδοτήσουμε μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Κυρίως μικρομεσαίες επιχειρήσεις με χαμηλότοκα επιτόκια. Μάλιστα. Με χαμηλό. Πρέπει να πάω στον κόσμο. Με επιτόκια πολύ χαμηλά. Πολύ χαμηλά επιτόκια. Σχεδόν μηδενικά. Κάτι το οποίο κάνουν σχεδόν όλες τις χώρες. Ο κύριος Γιώργος από το Κιλκής λέει, μιλάτε εκ του ασφαλούς, λέει, όταν μιλάτε για έξοδο το ευρώ, όταν ο ελληνικός λαός δεν θέλει έξοδο. Δεν θέλει. Οι περισσότεροι λέει, θέλουμε να μείνουμε στο ευρώ. Κυρία Φιαμέγκου, θα καλησπερίσω. Καταρχάς, για να το διευκρινίσω, εμείς. Ναι. Δεν θέλουμε να επιβάλλουμε κάτι στον ελληνικό λαό. Όχι, εσείς λέτε τη γνώμη σας. Ναι, και εγώ καταθέτω μια την άποψή μου. Αν νομίζει ότι αυτά δεν γίνονται, δεν είναι ρεαλιστικά, πρώτα απ' όλα να τα συζητήσουμε, να ανοίξουμε αυτή τη συζήτηση. Ναι, έχει ενδιαφέρον. Αν νομίζει ότι είναι ρεαλιστικά, ας κάτσει στα ρεαλιστικά που είναι το ευρώ, τα μνημόνια και να δούμε τι τέλος θα έχουμε. Μάλιστα. Αλλά εσείς εδώ, κάτι αν άλλο. Βλέπουμε ότι εδώ έχουμε ένα τείχος μπροστά μας. Και ανυπέρβλητες δυσκολίες μέσα στο ευρώ, που είναι μια γερμανική φυλακή, που δεχόμεθα μια αποικιακή μεταχείριση, αν καταλαβαίνουμε ότι έχουμε μεγάλες ανυπέρβλητες δυσκολίες, πρέπει να αναζητήσουμε και άλλο δρόμο για την Ελλάδα. Κυρία Φιαμέγκου, καλησπέρα σας. Είναι η γνωστή δημοσιογράφος. Ναι. Η συνάδελφός μου, η κυρία Εύη Φιαμέγκου. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα και στους δύο. Μπορείτε να ρωτήσετε τον κύριο Λαφαζάνη. Να είστε καλά. Κύριε Λαφαζάνη. Υπάρχει μια έντονη αίσθηση απογοήτευσης στον κόσμο της αριστεράς, το βλέπουμε καθημερινά. Σε όσους πίστεψαν την πρώτη φορά αριστερή κυβέρνηση, και ο κόσμος μιλάει για προδοσία και δεν δείχνει εσάς για προδότη. Φαντάζομαι αυτό σας ικανοποιεί. Το ερώτημα είναι, δεν θα ήταν καλύτερα να είχατε μείνει να το παλέψετε από μέσα με όλες σας τις διαφορές? Δεν θα πετυχαίνατε αυτά που λέτε και πιστεύετε, σίγουρα όχι όλα. Κάτι όμως διαφορετικό θα γινότανε. Και κάτι ακόμα θέλω να σας ρωτήσω. Επειδή οι σχέσεις νομοτελειακά κάποιες φορές κλείνουν και ξανανοίγουν με άλλες προδιαγραφές και σε άλλους χρόνους, αποκλείεται εντελώς το ενδεχόμενο κάποια στιγμή
να τα ξαναβρείτε με τον κύριο Τσίπρα, θα το συνεχίσω, να τα βρείτε με το ΚΚΕ, να ενωθούν οι δυνάμεις αριστεράς. Γιατί ξέρετε, κάποιοι ρομαντικοί ακόμα ονειρεύονται μια αριστερή κυβέρνηση και ονειρεύονται και το ακόμα πιο δύσκολο, μια ενωμένη αριστερά. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Φιαμέγκου. Ναι, να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Ναι, ναι, ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία Φιαμέγκου. Ωραίες ερωτήσεις. Τα ερωτήματα είναι... Πολύ ωραία ερωτήματα. Είναι εύστοχα και ανταποκρίνονται και σε ερωτήματα ευρύτερης κοινής γνώμης, νομίζω. Καταρχάς, δεν με ικανοποιεί βεβαίως ότι η κυβέρνηση Τσίπρα πρόδωσε. Δεν με ικανοποιεί καθόλου. Πραγματικά ήταν από τις πιο οδυνηρές στιγμές στη ζωή μου. Τη ζω ως εφιάλτη, ό,τι θυμάμαι. Μόλις πληροφορήθηκα ότι τελικά ο Αλέξης ο Τσίπρας υπέγραψε το μνημόνιο. Αυτό για μένα ήταν ένα απίστευτο σοκ, το οποίο το βίωσα σαν τραγωδία, όχι μόνο προσωπική, γιατί ήταν και προσωπική τραγωδία, αλλά και σαν τραγωδία της χώρας. Επομένως, αυτά ήταν τα αισθήματά μου, καμία ικανοποίηση. Το αντίθετο, θα πανηγύριζα αν έβλεπα τον Αλέξη τον Τσίπρα και του το έλεγα, είσαι νέος πολιτικός. Μην κάνεις πίσω, προχώρα μπροστά, ακολούθησε τη λαϊκή εντολή και να ξέρεις ότι θα πας πολύ ψηλά και κυρίως θα στηρίξεις τη χώρα σε αυτή τη δύσκολη στιγμή και θα ανοίξεις ένα καινούριο δρόμο, βεβαίως με τις δυσκολίες του, αλλά καινούριο δρόμο. Λοιπόν, αυτή ήταν τα δικά μου αισθήματα, συναισθήματα τότε. Τώρα να έμενα μέσα, αποκλείεται να έμενα μέσα. Διότι θα έπρεπε, κυρία Φιαμέγκου, για να μείνω μέσα, να σηκώσω το χέρι μου και να πω όταν έλεγε ο πρόεδρος της Βουλής ναι ή όχι, ναι. Αυτό το ναι θα με βασάνιζε σε όλη τη ζωή. Θα ήταν για μένα, τι να σας πω, προσωπική τραγωδία ανεπανάληπτη. Θα ήταν κατάργηση του εαυτού μου. Κατάργηση όλων όσων έχω παλέψει μέχρι τώρα δεκαετίες, αυτοανέρεση, αυτοακύρωση. Δεν μπορούσα να το κάνω και προσωπικά, πέραν της ζημιάς που θα επέφερε αυτό το ναι στον ελληνικό λαό και στον τόπο και την οποία τη βλέπουμε τώρα να εκτελήσεται. Δεν θα μπορούσα να βελτιώσω την κατάσταση όταν έλεγα ναι. Από τη στιγμή που πέρναγα το Ρουβίκονα με αυτό το ναι στο μνημόνιο, από εκεί πέρα ο κατήφορος αυτός δεν θα είχε πάτο για μένα, ναι. Όπως δεν έχει και για την κυβέρνηση, όπως βλέπετε. Περνάς στην αντίπερα όχθη, περνάς απέναντι με το ναι αυτό. Και αυτό το ναι σε κυνηγάει, όπως λέει και ο Καβάφης, σε όλη σου τη ζωή. Πιο σύντομες απαντήσεις για να προλάβει. Αν αποκλείω τι θα γίνει. Ναι. Αν θα ξαναβρεθείτε. Αν θα ξαναβρεθείτε με τον κύριο Τσίπρα. Δεν γίνεται πλέον με τον πολιτικά. Κύριο Τσίπρα. Ο κύριος Τσίπρας, ο Αλέξης ο Τσίπρας, δυστυχώς έκανε τις επιλογές του, οι οποίες είναι στην αντίπερα. Στην αντίπερα όχθη από εσάς, Αντίπερα όχθη, βεβαίως. Τώρα από εκεί και πέρα οι συνεργασίες του Αλέξη του Τσίπρα θα είναι. Με το Πασόκ, με το Ποτάμι, με καμιά οικουμενική. Εκεί θα πηγαίνει να κάνει συνεργασίες, γιατί εκεί συγκλίνουν οι κατευθύνσεις και τα προγράμματά Μάλιστα. του. Τώρα. Ναι, με το ΚΚΕ είναι διαφορετικά βεβαίως. Ναι, το είπατε για το ΚΚΕ. Διαφορετικά. Το είπατε εδώ, για το ΚΚΕ. Εδώ παρά τις διαφορές που έχουμε και είναι μεγάλες οι διαφορές με το ΚΚΕ. Το είπατε. Αλλά λέμε ότι μπορούμε να συνεργαστούμε, να συμπορευτούμε και με άλλες δυνάμεις και πατριωτικές αντιμετωπίσεις. Και είπατε και για την κυρία Κωνσταντοπούλου. Σε κοινό στόχο, βέβαια. Και τον κύριο Καζάκη, είπατε. Για ακούστε τι λέει ένας ιδιωτικός υπάλληλος, και αμέσως μετά θα περάσω στην κυρία Αρένα που περιμένει στη τηλεφωνική γραμμή. Ο κύριος Γιάννης, κύριε Καλοκαιρινέ, από το ρεπορτάζ της Όλγας της Καλατζή. Ο κύριος Γιάννης, ιδιωτικός υπάλληλος. Τι θέλει να ρωτήσει τον κύριο Λαφαζάνη. Θα υπάρξει ένα κόμμα στην Ελλάδα το οποίο να είναι με τους Έλληνες ή όλοι θα είναι με την Ευρώπη εν μέρη, καταλάβατε τι εννοώ. Το ίδιο δηλαδή πιστεύαμε και για την αλλαγή που θα γίνει με τον Τσίπρα και καλά και όλα αυτά που έλεγε, αλλά εν τέλει άλλα απέδειξε. Σύντομες απαντήσεις, κύριε Πρόεδρε. Και προσωπικά και φαντάζομαι και λαοί δεν έχουμε καμία απολύτως σχέση με την ευρωδουλεία. Ούτε θεωρούμε την Ελλάδα κατώτερη από καμιά άλλη χώρα στην Ευρώπη, ούτε τον ελληνικό λαό ότι εν πάση περιπτώσει πρέπει να ακολουθήσει μια πορεία εξευρωπαϊσμού, λες και είναι από άλλο πλανήτη. Μάλιστα. Είμαστε στην καρδιά της Ευρώπης, είμαστε η χώρα η οποία έχει παίξει έναν σημαντικό ρόλο, είμαστε σε ένα νευρολογικό σημείο, θέλουμε μια διαφορετική όμως Ευρώπη, όχι αυτήν την Ευρώπη. Αυτή η Ευρώπη πρέπει να ανατραπεί. Και η Ευρωζώνη πρέπει να τελειώσει. Ο Παύλος είναι μαθητής Λυκείου. Για να δούμε τι σας ρωτάει ο Παύλος. Αν πείτε, κύριε Λαφαζάνη, στη Βουλή θα τα εφαρμόσετε αυτά που λέτε. 100%. 100%.
να είστε απόλυτα σίγουρος για αυτό το πράγμα. Δεν υπάρχει καμία περίπτωση. Ηλίας φοιτητής ο Ηλίας. Για να ακούσουμε τον Ηλία. Θέλω να ξέρω, δεν έχουν κουρέσει πλέον με όλα αυτά που λένε. Αυτό είναι ωραίο. Και πολύ δίκιο, έτσι. Αυτό είναι ωραίο. Πολύ μπλα μπλα η πολιτική και, και από αποτέλεσμα λίγα πράγματα. Βεβαίως. Αυτός είναι ο κανόνας. Εμείς ελπίζουμε να γίνουμε η εξαίρεση. Κωνσταντίνος Μαυρίας, επίσης φοιτητής. Νέος κόσμος. Κωνσταντίνε. Πόσο καιρό θα μας πάρει να τυπώσουμε το νέο νόμισμα και να διανεμηθεί σε όλο τον κόσμο, ας πούμε, και να λειτουργήσει καθόλου κανονικά και θα γίνει, ας πούμε, σε συνεργασία με τους δανειστές, ας πούμε, για την Ευρωπαϊκή Ένωση κτλ. Ή χωρίς καθόλου καμία επαφή. Ναι, πολύ σωστός ο Κωνσταντίνος, πολύ σωστός και εύστοχος. Πάρα πολύ εύστοχος, ναι. Πάρα πολύ εύστοχος. Αυτό ήταν το επιχείρημα που χρησιμοποίησε ο κύριος Προβόπουλος. Όχι, δεν το χρησιμοποιεί αυτός, δεν το λέει με αυτήν την έννοια. Ναι, ναι. Για να πει ότι δεν γίνεται η μετάβαση. Ότι δεν θα μπορούμε να κόψουμε εύκολα νόμισμα. Ναι. Λοιπόν, αυτό πρέπει να γίνει η κοπή νομίσματος, δηλαδή η προετοιμασία, αρκετά πριν. Και άρα υπάρχει ένα μεταβατικό στάδιο, μεγάλο, όχι, μέχρι να. Όχι. Πώς θα γίνει. Θα γίνει από πριν. Δηλαδή, ενώ θα είμαστε στο ευρώ, θα γίνει. Η προετοιμασία από πριν. Θα είμαστε στο ευρώ και θα γίνει. Βεβαίως. Θα γίνει μια προετοιμασία από πριν, μπορεί να γίνει. Υπάρχει δυνατή μεθόδευση και η οποία μπορεί να. Μια απόφαση, μια επιλογή που θα γίνει από μια κυβέρνηση να περάσουμε από το ευρώ στο εθνικό νόμισμα να έχει ετοιμάσει το έδαφος. Και για την κοπή νομίσματος. Μάλιστα. Να έχει ετοιμαστεί και να προχωράει ταχύτατα. Ευχαριστώ δηλαδή, πολύ. Να μην χρειάζεται δηλαδή μια μεγάλη μεταβατική περίοδο. Μεταβατική περίοδο. Ώστε να, για να κοπεί το νόμισμα. Κυρία Ρένα Πονίκια, καλησπέρα σας. Ναι, καλημέρα σας. Μια μεγάλη καλημέρα σε όλους και μια απλή ερώτηση στον κύριο Λαφαζάνη. Παρακαλώ. Όταν εσείς ακολουθήσατε τον Τσίπρα και τον ΣΥΡΙΖΑ, ήσασταν μαζί του μέσα στην Ευρωζώνη και το ευρώ ή στο κρέτη και στη δραχμή? Δεν ξέρατε σε τι κατάσταση ήταν η οικονομία της χώρας όταν ήσασταν ΣΥΡΙΖΑ. Γιατί έπρεπε κανονικά να ήσασταν από την αρχή στο κουκουέ. Αλλά και εκεί περισσεύεται, ως φαίνεται. Και κάτι ακόμα, 1,5 χρόνο όλα τα πολιτικά πρόσωπα σε αυτή τη χώρα έχουν την ίδια ακριβώς καραμέλα στο στόμα. Αλέξης Τσίπρας. Τυχαίο? Δεν νομίζω. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Ρένα. Απαντήστε. Εγώ δεν έχω καμία καραμέλα με τον Αλέξη Τσίπρα. Αυτός είναι πρωθυπουργός όμως. Και οι αναφορές μας εκ των πραγμάτων γίνονται σε αυτόν. Εγώ δεν πήγα με τον Τσίπρα, ούτε ακολούθησα τον Τσίπρα. Εγώ ήμουνα στο χώρο του συνασπισμού παλιά και στο χώρο του ΣΥΡΙΖΑ. Μάλιστα. Σταύρος. Και είχα ρόλο και θέση στον συνασπισμό και το ΣΥΡΙΖΑ πρώτου πάρει θέση ο Τσίπρας. Κάποια θέση, δηλαδή ηγετική. Επομένως, δεν είμαι παρακολούθημα κανενός. Είχα τις απόψεις μου, τις είχα μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ τις απόψεις μου. Μάλιστα. Είχαμε απόψεις ως αριστερή πλατφόρμα και ως αριστερό ρεύμα. Αντιπαρατηθέμεθα στην ηγετική ομάδα. Είχαμε διαφορετικές επιλογές. Συγκλίναμε όμως την ανάγκη να τελειώσουμε με τα μνημόνια και πιστεύαμε ότι αν τελειώναμε τα μνημόνια θα άνοιγε ένας άλλος δρόμος που κατά τη γνώμη μας θα ήταν και εκτός της Ευρωζώνης. Λέγαμε όλοι μαζί ότι δεν έχουμε πάση θυσία πρόγραμμα το ευρώ. Αυτό εφαρμόσαμε και αυτό επιχείρησαμε να κάνουμε. Τώρα από εκεί και πέρα με το κουκουέ τα έχω πει. Τα έχετε πει πολλές φορές. Σταύρος Πολυχρονόπουλος είναι φοιτητής και ο Σταύρος. Για να δούμε τι θέλει να σας ρωτήσει. Τι αγώνα θα κάνει για να μπει στην πολιτική? Ποιες προτάσεις του για να μπει στη Βουλή? Αυτό είναι σημαντικό. Ποιες προτάσεις να πιάσει το 3%? Να πει στον κόσμο, θα του δώσει το 3%. Προτάσεις είναι, όπως είπα, διεκδίκηση διαγραφής του χρέους. Συσάχθεια για το ιδιωτικό χρέος. Εθνικοποίηση των τραπεζών. Δημόσια ιδιοκτησία και έλεγχος στους στρατηγικούς τομείς της οικονομίας. Δίκαιο και απλό φορολογικό σύστημα. Επαναφορά των εργασιακών κατακτήσεων και πρώτα απ' όλα των ελεύθερων συλλογικών διαπραγματεύσεων. Μάλιστα. Διπλάσιο πρόγραμμα δημόσιων επενδύσεων και χρηματοδότηση πρώτα απ' όλα στην οικονομία χαμηλότοκη, πρώτα απ' όλα στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Πολυδιάστατη εξωτερική πολιτική. Όχι η Ελλάδα οικόπεδο. Και βεβαίως για να γίνουν αυτά θέλουμε την έξοδο από την Ευρωζώνη. Είναι ένα εργαλείο. Έξοδος από το ΝΑΤΟ. Βεβαίως έξοδος από το ΝΑΤΟ. Και έξω από το ΝΑΤΟ. Βεβαίως. Το ΝΑΤΟ είναι ένα παλιό αίτημα της αριστεράς. Μια παλιά κατεύθυνσή μας.
Δεν είναι δυνατόν το ΝΑΤΟ να συνεχίζει να υπάρχει πρώτα απ' όλα συνολικά, αλλά πολύ περισσότερο παίζει ένα άκρος δυσμενή αρνητικότατο ρόλο για την Ελλάδα, για τα εθνικά μας συμφέροντα, αρνητικότατο, τυχοδιοκτικό θα έλεγα ρόλο για την ευρύτερη περιοχή. Πολέμους κάνει το ΝΑΤΟ και διαλύει και αποσυνθέτει χώρες και λαούς, και αν θέλετε το προσφυγικό κύμα που βλέπουμε να έχει τόσες αρνητικές συνέπειες για όλη την Ευρώπη και βεβαίως για τη χώρα μας, βλέπετε ότι είναι συνέπεια αυτών των πολέμων που ξεπόλυσε το ΝΑΤΟ. Μάλιστα. Και συνεχίζει το ΝΑΤΟ αυτές τις πολέμους. Βασίλης Τριανταφυλλίδης, ηλεκτρολόγος στο επάγγελμα. Λοιπόν, έλεγα λοιπόν ότι η έξοδος από την Ευρωζώνη είναι ένα βασικότατο εργαλείο για να εφαρμόσουμε ένα εναλλακτικό ριζοσπαστικό πρόγραμμα στην Ελλάδα. Αναφερθήκατε στους βασικούς άξονες. Δεν επιλέγουμε το εθνικό νόμισμα διότι είμαστε αντιευρώ ή γιατί είμαστε αντιευρωπαίοι. Επιλέγουμε για να υπερασπίσουμε ένα πρόγραμμα διεξόδου από την κρίση, το οποίο να είναι φιλολαϊκό, να είναι δίκαιο. Ευχαριστώ πρόγραμμα. Πολύ. Δεν θα προλάβουμε καθόλου. Ναι. Βασίλης Τριανταφυλλίδης είναι ηλεκτρολόγος. Για να τον ακούσουμε. Ποιο το δικό μας το μέλλον, σαν παιδιά 22-23 χρονών, ποια πορεία θα πάρει αυτή η χώρα και πώς θα ξεμπερδέψουμε από όλο αυτό που γίνεται μέχρι τώρα. Χαίρομαι που οι ερωτήσεις από νέους ανθρώπους. Πόσο όριμες ερωτήσεις είναι και τι αγωνία για την πατρίδα και το μέλλον της χώρας μας. Λοιπόν, για το μέλλον της χώρας λοιπόν, και το μέλλον ιδιαίτερα της νεολαίας, θέλουμε ένα πρόγραμμα αντιμνημονιακό, το οποίο να ξαναβάλει την Ελλάδα σε τροχιά ανάπτυξης, σε ένα νέο οικονομικό-κοινωνικό πρότυπο που θα ξαναδώσει θέσεις εργασίας. Μάλιστα. Για να έχει προοπτική αυτός ο τόπος. Γιώργος Αγραφιώτης, τον καλησπερίζουμε. Είναι από τη Θεσσαλονίκη ο κύριος Αγραφιώτης. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Μία ερώτηση, κύριε Αγραφιώτη. Ναι, σας ακούμε. Κύριε Λαφαζάνη, το 2008 το αριστερό ρεύμα, το δικό σας αριστερό ρεύμα, έβγαλε πρόεδρο του συμβασιβισμού τον Αλέξη Τσίπρα. Τότε και εγώ, σαν αντιπρόσωπο τη οργάνωσή μου, πιστεύοντας τη δικιά σας πρόταση, τον ψήφισα. Ευθύνες για τον Αλέξη Τσίπρα που με τη δικιά σας πρόταση έγινε πρόεδρος του συνασπισμού δεν έχετε? Τώρα ο Τσίπρας, κύριε Λαφαζάνη, έγινε προδότης? Ευθύνες υπάρχουν βεβαίως σε όλους όσους επέλεξαν τον Τσίπρα. Αλλά ο Αλέξης Τσίπρας δεν βγήκε αυθαίρετα στην προεδρία τότε του ΣΥΡΙΖΑ, και ξέρετε με ποιες διαδικασίες βγήκε και πώς και τα λοιπά. Δεν θέλω να εμπλακώ σε αυτό το θέμα. Βγήκε στη βάση ενός προγράμματος, το οποίο υποστήριζε το πρόγραμμα. Βγήκε στη βάση δεσμεύσεων, τις οποίες δεσμεύσεις τις διακήρυτε δημόσια. Εμείς προχωρήσαμε μαζί με τον Αλέξη τον Τσίπρα και με τον ΣΥΡΙΖΑ σε μεγάλους κοινούς αγώνες. Κατεβαίναμε στον δρόμο, σε κινήματα. Είχαμε αιτήματα, δίναμε μάχες. Σε όλα αυτά είμαστε μαζί. Λοιπόν, αν ο Τσίπρας ακολούθησε τελικά μια άλλη πορεία, δεν νομίζω ότι κανείς ήταν εύκολο να το προβλέψει και να το προδιαγράψει. Επομένως, δεν νομίζω ότι μπορεί να έχει ευθύνη ένας ο οποίος δέχθηκε καλή την πίστη, καλή την προαίρεση, κάποιες δεσμεύσεις από τον Αλέξη τον Τσίπρα και να είχε προβλέψει αυτή την απίστευτη κολοτούμπα την οποία έκανε μετέπειτα. Μάλιστα. Εγώ βεβαίως είχα δει πάρα πολλά πράγματα, αφελής δεν ήμουν, γι' αυτό κοντράραμε συνεχώς και γι' αυτό υπεδείκνυα και έναν άλλο δρόμο, άσχετο αν δεν είχε την πλειοψηφία στο ΣΥΡΙΖΑ. Κύριος Μπλεντάρ είναι οικοδόμος. Για να ακούσουμε ένα οικοδόμο. Πώς να εφαρμόσουμε τον σοσιαλισμό σε καπιταλιστικές συνθήκες. Αυτό. Κατ' επέκταση για τον καταχειρματισμό της αριστεράς σε πολλά παραμάγαζα. Γιατί άμα ήταν ενωμένοι, ενδεχομένως κάτι να κάναμε. Αυτό έχω μόνο. Συμφωνώ απολύτως στην ανάγκη ενότητας συνεργασίας όλης της αριστεράς. Έχεις απόλυτο δίκιο. Ο καθένας μπορεί να έχει τις απόψεις του, να έχει τις αποχρώσεις του, να έχει τις διαφορές του, αλλά πέραν των διαφορών υπάρχουν όλα αυτά τα οποία μας ενώνουν, μας συνδέουν, ιδιαίτερα στη σημερινή συγκυρία που πρέπει να τα παλέψουμε από κοινού. Από εκεί και πέρα δεν μιλάμε για σοσιαλισμό στις καπιταλιστικές συνθήκες, δεν γίνεται. Ή καπιταλισμό θα έχεις ή σοσιαλισμό. Εμείς προτείνουμε όμως ένα πρόγραμμα το οποίο απαντά στη σημερινή κρίση, απαλλάσσει τη χώρα από τα μνημόνια και τη μνημονιακή κηδεμονία
ανοίγει ένα δρόμο ανασυγκρότησης και αυτό το πρόγραμμα για μας είναι ένα πρόγραμμα, τουλάχιστον από τη δική μας οπτική, μετάβασης προς μια σοσιαλιστική κοινωνία. Ένα νέο σοσιαλισμό του 21ου αιώνα. Μάλιστα. Θάνος, επίσης φοιτητής. Ναι. Σημαντικό. Τι θα γίνει με τους νέους, θα έχουμε δουλειά? Θα αλλάξει η κατάσταση της ανεργίας στη χώρα? Είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα της χώρας αυτή τη στιγμή. Το υπαριθμό είναι ένα πρόβλημα. Λοιπόν, για να υπάρξει δουλειά, να υπάρξουν θέσεις εργασίας, πρέπει να υπάρξει ανάπτυξη. Για να υπάρξει ανάπτυξη, πρέπει να πάμε σε μια λογική διαγραφής του χρέους, όπως σας είπα, εθνικοποίηση των τραπεζών ώστε να παίξουν ένα αναπτυξιακό παραγωγικό ρόλο και να τροφοδοτούν και να χρηματοδοτούν την οικονομία, να πάμε σε έξοδο από την Ευρωζώνη προκειμένου να ανοίξουμε καινούριους δρόμους επενδύσεων για την Ελλάδα, δημόσιων και ιδιωτικών και ρευστότητα. Αυτά όλα θα δημιουργήσουν ένα νέο κλίμα όπου οι νέοι θα μπορούν να βρουν δουλειά. Δεν λέω ότι βεβαίως το πρόβλημα της ανεργίας θα λυθεί από τη μια μέρα στην άλλη, θέλει χρόνο, αλλά θα αρχίσει δραστικά να μειώνεται η ανεργία με ένα διαφορετικό πρόγραμμα, μεταβατικό πρόγραμμα, ένα πρόγραμμα ανασυγκρότησης της χώρας. Λοιπόν, δύο ερωτήματα. Θα σας υποβάλει ένα ερώτημα ακόμα ένας φοιτητής. Η Όλγα Καλατζή βρήκε πολλούς φοιτητές και καλά έκανε. Του κυρίου Νίκου Βελιγραντάκη. Και μετά θα σας ρωτήσω και εγώ κάτι το οποίο νομίζω ότι είναι κρίσιμο και ενδιαφέρει την κοινή γνώμη να πληροφορηθεί πώς το σκέφτεστε σε αυτό που θα σας ρωτήσω. Νίκος Βελιγραντάκης, φοιτητής. Κύριε Λαφαζάνη, αν μπείτε στη Βουλή, θα τηρήσετε όλα αυτά όσα έχετε πει μέχρι στιγμής? Είναι παρόμοιο το ερώτημα. Θα απαντήσω και πάλι. Είναι παρόμοιο το ερώτημα με ένα προηγούμενο που έγινε. 100%. Αν δεν κάνουμε πίσω, δεν υπάρχει περίπτωση εμείς να παραιτηθούμε από τις δεσμεύσεις μας. Αν θέλαμε να το κάνουμε, θα το είχαμε κάνει και θα είμαστε τώρα υπερυπουργοί και θα παίζαμε ρόλο στην κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, θα είμαστε βουλευτές κτλ. Αλλά όπως σας είπα, δεν έχουμε πρόγραμμα το όπου φυσάει ο άνεμος. Θέλω να ζητήσω συγγνώμη από τους πάρα πολλούς τηλεθεατές μας που ήθελαν να βγουν στην τηλεφωνική γραμμή, αλλά δεν μπορούμε να προλάβουμε όλους. Και ζητώ προσωπικά συγγνώμη για αυτό που γίνεται. Εγώ θέλω να σας υποβάλω ένα ερώτημα, αγαπητέ κύριε Λαφαζάνη, ναι, σε σχέση με τα σχέδια του ΤΑΙΠΕΔ για την πώληση του ελληνικού. Και εδώ έχουμε την εμφάνιση του μεικτού γνωμοδοτικού συμβουλίου, δηλαδή της κοινής συνεδρίασης του Συμβουλίου Ιδιοκτησίας Δασών και του Συμβουλίου Ιδιοκτησίας Δημοσίων Κτημάτων και Ανταλλάξιμου Περιουσίας, αντιδρούν στα σχέδια του ΤΑΙΠΕΔ για την εγχώρηση του πρώην αεροδρομίου του ελληνικού και μάλιστα σε εξευτελιστική τιμή, σε ιδιωτικό επενδυτικό σχήμα. Και θέλουμε να μας πείτε λίγο σύντομα, γιατί έχει ολοκληρωθεί ο χρόνος εκπομπής, τι πιστεύετε, αγαπητέ Πρόεδρε, για την εγχώρηση του ελληνικού και στα τμήματα που ακούγουμε που είναι της πλάκας τελείως. Μέγα έγκλημα. Μέγα έγκλημα οικονομικό, ναι, έγκλημα κοινωνικό, έγκλημα περιβαλλοντικό. Πολύ περισσότερο μάλιστα που πάνε να ιδιωτικοποιηθεί και να πάνε να ιδιωτικοποιήσουν και να τσιμεντοποιήσουν όλη την παραλιακή ζώνη από το Πέραμα μέχρι σχεδόν το Σούνιο. Το ελληνικό θα είναι μια οικολογική καταστροφή για όλο το λεκανοπέδιο. Ναι. Δεν θα προσφέρει τίποτα, καζινοποίηση και τσιμεντοποίηση θα προσφέρει. Τα σχέδια είναι αυτοκτονικά για το ελληνικό. Πολύ περισσότερο βεβαίως που εδώ έχουμε φωτογραφική πώληση. Φωτογραφική τι εννοείτε? Στη Lambda Development του κυρίου Λάτση και έχουμε και τίμημα ανύπαρκτο. Ανύπαρκτο τίμημα. Πολύ περισσότερο. Δεν λέω ότι αν το τίμημα είναι καλό και αν ας πούμε υπάρχουν καλύτερες διαδικασίες θα συμφωνούσαμε. Είναι έγκλημα. Το ελληνικό δεν πρέπει να πουληθεί. Όπως δεν πρέπει να πουληθεί, δεν έπρεπε να πουληθεί το λιμάνι του Πειραιά. Είναι μεγάλη καταστροφή αυτή. Η χειρότερη αποικία δεν έχει ποτέ πουλήσει. Πείτε μου μία. Μπανανία του χειρότερου είδους, προτεκτοράτο. Να έχει πουλήσει το μεγαλύτερο λιμάνι του. Στρατηγικό λιμάνι. Πανάρχιο βέβαια λιμάνι. Μια τεράστια ιστορία για μας. Να το έχει πουλήσει σε ξένα συμφέροντα και μάλιστα ξένα κρατικά συμφέροντα. Διότι δεν έχουμε και κάνει ιδιωτικοποίηση. Όχι ότι η ιδιωτικοποίηση είναι καλή. Δεν έχουμε ιδιωτικοποίηση του Πειραιά. Ιδιωτικοποίηση, έχουμε επανακρατικοποίηση του λιμανιού του Πειραιά. Γιατί η Κόσκο είναι μια κρατική κινέζικη εταιρεία. Αυτό γίνεται. Ναι. Και στα 14 αεροδρόμια επίσης που πουληθήκαν, τζάμπα. Ήταν λάθος αυτό. Τζάμπα πουληθήκαν αυτά. Βεβαίως, αεροδρόμια κερδοφόρα. Ναι. Άκουσα τον κύριο Λεβέντη προχθές. Ναι. Τον είχατε. Όπου είδατε τη συνέντευξη με τον κύριο Λεβέντη. Ναι. Προβληματικά λέει τα αεροδρόμια. Λέει ζημία έχουν.
Τι λέτε, ήταν κερδοφόρα τα αεροδρόμια. Δεν αγοράζει κανείς, κύριε Λιάτσο, ποτέ από το δημόσιο κάτι. Χαλασμένο μαγαζί. Μη κερδοφόρο. Μη κερδοφόρο μαγαζί. Αν είναι μη κερδοφόρο, οι ιδιώτες ή τα ξένα κράτη που θέλουν να αγοράσουν, ξένες κρατικές εταιρείες, ξέρετε τι λένε. Να τα εξηγιάνει πρώτα το δημόσιο, να τα καταστήσει κερδοφόρα να έρθουμε να τα αγοράσουμε. Και τα 14 αεροδρόμια που παίρνει, δεν παίρνει σαπάκια αεροδρόμια. Mm-hmm. Που δεν έχουν δηλαδή κέρδη. Ναι. Τα 14 είναι υπερκερδοφόρα, όχι κερδοφόρα, υπερκερδοφόρα. 14 αεροδρόμια φιλέτα, τα οποία συνθέτουν την καρδιά της Ελλάδας, της τουριστικής Ελλάδας. Η Ελλάδα γίνεται γερμανική τουριστική αποικία. Και δεν είναι ιδιώτης που τα αγοράζει, είναι κρατική Fraport, η οποία έχει μέσα την άλλη κρατική Lufthansa. Δηλαδή η Ελλάδα γίνεται τουριστικό παράρτημα της Γερμανίας. Διότι το αεροδρόμιο είναι το επίκεντρο και δεν το αγοράζουν μόνο για τα κέρδη του αεροδρομίου, το αγοράζουν για την. Τα αεροδρόμια βέβαια, αλλά και το λιμάνι είχαν ξεκινήσει από την προηγούμενη κυβέρνηση, από τη Νέα Δημοκρατία. Βέβαια. Αυτοί βάλανε δηλαδή τα. Αλλά εσείς διαφωνείτε με όλο αυτό το. Δηλαδή, τη σκέψη αυτή. Ότι ξεκίνησε η Νέα Δημοκρατία, το τελειώνει ο ΣΥΡΙΖΑ. Δεν το κατάλαβα αυτό. Το ξεκίνησε η Νέα Δημοκρατία, αλλά δεν πρέπει να το συνεχίσει ο ΣΥΡΙΖΑ. Και δεν πρέπει να το συνεχίσει, διότι δεν είναι όφελος για τον τόπο. Είναι ξεπούλημα για τη χώρα. Και εδώ πάμε λοιπόν τώρα σε, βλέπω, 27 ιδιωτικοποίησεις, ναι, ζητάνε οι πιστωτές. Μεταξύ των οποίων όλο τον ενεργειακό τομέα. ΑΔΜΙΕ, ΔΕΗ κτλ. Η Ελλάδα τελειώνει. Η Ελλάδα είναι εκποιημένη χώρα. Δεν μια χώρα που έχει δώσει την νομισματική κυριαρχία, τις τράπεζες σε ξένα χέρια, δίνει την ιδιωτική περιουσία, τα κόκκινα δάνεια, στα ξένα φαντς, όλο το εθνικό πλούτο σε ένα υπερταμείο για υποθήκευση και εκποίηση, ξεπουλάει όλες τις στρατηγικές επιχειρήσεις, αυτή η χώρα, μου λέτε, έχει κυριαρχία, έχει μέλλον. Μάλιστα. Στρατό κατοχής να είχαμε, κύριε Λιάτσο, εδώ στην Ελλάδα, δεν θα επέβαλε τέτοια μέτρα. Στρατός κατοχής δεν θα επέβαλε τέτοια μέτρα σε αυτή τη χώρα. Λοιπόν, θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Νομίζω ότι είχε πολύ ενδιαφέρον και το βλέπω και από τα μηνύματα, από την ανταπόκριση που υπήρχε, από τα mail, από τα τηλεφωνήματα, από τη συμμετοχή του κόσμου. Τα είπαμε όλα. Και ο κόσμος σας βγάλει τα συμπεράσματά του. Βεβαίως, εγώ θέλω να λειτουργεί η εκπομπή απολύτως δημοκρατικά. Ακτουβώς. Να ρωτάμε ό,τι θέλουμε και να παίρνουμε τις απαντήσεις από εσάς και να τις βαθμολογεί ο κόσμος. Βεβαίως. Σας ευχαριστώ θερμά, κύριε Πρόεδρε. Να είστε καλά, και εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά. Εγώ ευχαριστώ. Φίλες και φίλοι, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τηλεοπτικά θα συναντηθούμε και αύριο το βράδυ, βεβαίως, στις 12 το πρωί. Κόντρα News τα περίπτερα. Να είστε πάντα καλά. Καλή σας νύχτα.